Γεια χαρά παιδιά, είμαι η Βούλα. Γεια σου μικρούλη μου, μου αρέσει να σου κρατάω παρέα μέσα από τα παραμύθια που αφηγούμε. Να ανακαλύπτουμε μαζί ένα καινούριο κόσμο μέσα από τις ιστορίες. Εσύ άραγε έχεις κάποιο αγαπημένο παραμυθάκι? Πάμε να ανακαλύψουμε μαζί ένα καινούριο κόσμο. Η ιστορία, ο λαγός και η χελώνα. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα καταπράσινο λιβάδι, ζούσαν πολλά ζώα που αγαπούσαν τα παιχνίδια και τους αγώνες. Μα κανένα δεν ήταν πιο περήφανο για την ταχύτητά του από τον λαγό. Κάθε μέρα ο λαγός πεταγόταν από εδώ και από εκεί, γελώντας και φωνάζοντας. «Κανείς δεν μπορεί να με φτάσει. Είμαι ο πιο γρήγορος σε ολόκληρο το δάσος». Η χελώνα που περπατούσε σιγά σιγά με το σπιτάκι της στην πλάτη, τον άκουγε και χαμογελούσε. «Ίσως να είσαι γρήγορος», του είπε μια μέρα, «αλλά δεν ξέρεις τι θα πει επιμονή». Ο λαγός ακούγοντάς την έσκασε στα γέλια. Εσύ που πας πιο αργά και από τον ίσιο σου, θες να τρέξεις μαζί μου?» «Ναι», απάντησε ήρεμα η χελώνα. «Ας δούμε λοιπόν ποιος θα φτάσει πρώτος στην κορφή του λόφου». Τα ζώα μαζεύτηκαν γύρω τους. Ο λαγός τώρα ήταν σίγουρος ότι θα κέρδιζε τη χελώνα, γιατί όταν γύρισε πίσω δεν μπορούσε καν να τη δει. Έτσι λοιπόν, αφού είχε κουραστεί πολύ, σκέφτηκε να ξαπλώσει κάτω από ένα δέντρο για να ξεκουραστεί. «Ας ξαπλώσω λίγο κάτω από αυτό το δέντρο, έχω χρόνο άλλωστε». Και έτσι έκανε. Ξάπλωσε κάτω από τη σκιά ενός μεγάλου δέντρου, όμως τον πήρε ο ύπνος. Και ενώ ο λαγός κοιμόταν, ο ήλιος ανέβηκε πολύ ψηλά στον ουρανό. Τα πουλιάκια λαϊδούσαν και η χελώνα συνέχιζε το βήμα της αργά-αργά αλλά σταθερά, χωρίς να κουραστεί. Όταν έφτασε κοντά στο λαγό που κοιμόταν, χαμογέλασε και πήγαινε ακόμα πιο αργά για να μην τον ξυπνήσει. Με βήμα λοιπόν αργό και σταθερό, η χελώνα έφτασε κοντά στο τέλος και ο λαγός ξύπνησε τρομαγμένος από τα χειροκροτήματα των άλλων ζώων. «Ωχ, η χελώνα, με πέρασε!» φώναξε και άρχισε να τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Λοιπόν παιδάκια μου, βλέπετε, ο λαγός μπορεί να έτρεχε πιο γρήγορα, αλλά η χελώνα δεν τα παράτησε ποτέ. Μπορεί να ήταν αργή, όμως προχωρούσε πάντα μπροστά, χωρίς να απογοητεύεται, χωρίς να συγκρίνει τον εαυτό της με κάποιον άλλον. Έτσι είναι και στη ζωή. Δεν έχει σημασία πόσο γρήγορα πηγαίνουμε, αλλά να συνεχίζουμε με υπομονή, πίστη και αγάπη στην καρδιά μας. Γιατί στο τέλος, εκείνος που δεν τα παρατά είναι πάντα ο νικητής.